Χαίρετε, σας παρουσιάζουμε μια σύντομη επισκόπηση νομολογίας για ζητήματα που αφορούν αστική ευθύνη του δημοσίου και το δικαίωμα αποζημιώσεως των πολιτών. Η επισκόπηση νομολογίας που παρουσιάζουμε αφορούν αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, του Αρείου Πάγου και των διοικητικών δικαστηρίων. Σας παρουσιάζουμε δύο ιδιαίτερα σημαντικές δικαστικές αποφάσεις. Η μία αφορά την ευθύνη του δημοσίου προς καταβολή εύλογης χρηματικής ικανοποίησης λόγω ψυχικής οδύνης σε περίπτωση θανατώσεως τρίτου προσώπου από νόμιμη πράξη των αστυνομικών οργάνων στο πλαίσιο αστυνομικής επιχειρήσεως για σύλληψη κακοποιών, και η άλλη αφορά αγωγή αποζημιώσεως κατά άρθρο 105 του Εισαγωγικού Νόμου του Αστικού Κώδικα για την αποκατάσταση ζημίας που προκλήθηκε από διάταξη η οποία κρίθηκε τελικώς ως αντισυνταγματική. Η Ελλάδα έχει καταδικαστεί τα τελευταία χρόνια 948 φορές από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Αυτό συνέβη τελευταία και στην υπόθεση Ζουμπουλίδης κατά Ελλάδος, που είναι μια ιστορική υπόθεση, γιατί ουσιαστικά ανέτρεψε την 800/2021 απόφαση ολομελίας του Συμβουλίου της Επικρατείας, η οποία ουσιαστικά είχε περιορίσει τη δυνατότητα πρόσβασης στο δικαστήριο για εκείνους οι οποίοι θεωρούσαν ότι έπρεπε να ζητήσουν αποζημίωση από το δημόσιο, από νόμιμες πράξεις αλλά και αποζημιογόνες ενέργειες των οργάνων της δικαστικής λειτουργίας. Αυτό ανετράπη με την απόφαση Ζουμπουλίδης κατά Ελλάδος από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, διότι κρίθηκε ότι η πρόσβαση σε δικαστήριο είναι θεμελιώδης δικαίωμα κάθε πολίτη που θεσπίζεται ως ειδική έκφαση της δίκαιης δίκης. Είναι γνωστό ότι κατά τη διάρκεια μαζικών κινητοποιήσεων και βίαιων επεισοδίων που εκδηλώνονται τακτικά στο κέντρο της Αθήνας αλλά και στη Θεσσαλονίκη και άλλων μεγάλων πόλεων, δημιουργούνται ζητήματα καταστροφής περιουσιών. Το δικαστήριο έκρινε με τις 1964-1972 του 21 αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας ότι υπάρχει υποχρέωση αποζημίωσης από το δημόσιο λόγω των παρανόμων παραλήψεων των αστυνομικών οργάνων κατά τη διάρκεια των επεισοδίων, δηλαδή ότι τα αστυνομικά όργανα δεν έλαβαν τα δέοντα μέτρα ώστε να προστατεύσουν την περιουσία των πολιτών. Είναι ιδιαίτερα σημαντική η απόφαση που παρουσιάζεται και αφορά την αποζημίωση από πλημμύρα στη Μάνδρα, όπου στις 15 Δεκάτου του 2017 ο Θανών έχασε τη ζωή του κατά τη διάρκεια της πλημμύρας από παράνομες πράξεις και παραλήψεις των οργάνων του δημοσίου που δεν έλαβαν τα δέοντα μέτρα για την προστασία της περιουσίας αλλά και της ζωής των πολιτών κατά τη διάρκεια του φαινομένου. Ιδιαίτερα σημαντικές είναι οι αποφάσεις που παρουσιάζονται για την αποζημίωση για παράνομες πράξεις και παραλήψεις των οργάνων του δημοσίου κατά τη διάρκεια της πυρκαγιάς που έλαβε χώρα στις 23 Εβδόμου του 2018 στην Ανατολική Αττική και ειδικά της καταστροφής και των θανάτων που συνέβησαν στο Μάτι. Όπως βλέπετε, τα δικαστήρια έχουν γίνει δεκάδες αγωγές και έχουν κάνει δεκτές αυτές τις αγωγές και έχουν απειδικάσει αποζημιώσεις σε συγγενείς θανόντων για τη φωτιά στο Μάτι. Τι μπορεί να πει κανείς για το θανάσιμο τραυματισμό ενός παιδιού από αδέσποτη σφαίρα την ώρα που έπαιζε στο προαύλιο του σχολείου του? Είναι ποτέ δυνατόν να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα? Και όμως συμβαίνουν. Το Διοικητικό Εφετείο Αθηνών με την 320/22 απόφασή του έκρινε ότι το ένδικο τραγικό περιστατικό είναι αποτέλεσμα της μακρόχρονης και μη αντιμετωπίσιμης έξαρσης της εγκληματικότητας στην περιοχή των Αχαρνών και επεδίκασε αποζημίωση στους συγγενείς του άτυχου παιδιού. Η καθυστέρηση του ΕΚΑΒ να προστρέξει σε περιστατικό όπου
νέος άνθρωπος υπέστη σοβαρό πρόβλημα υγείας και οδήγησε τελικά η καθυστέρηση αυτή στο γεγονός ότι το πρόσωπο αυτό κατέληξε. Το δικαστήριο έκρινε ότι το γεγονός οφείλεται σε παράνομη παράληψη των οργάνων του δημοσίου, στην καθυστέρηση δηλαδή του ΕΚΑΒ, και επεδίκασε στους συγγενείς του αποζημίωση. Πολλά και παρόμοια γεγονότα και αποφάσεις δικαστικές και πλήρης ανάλυση όσων αφορούν την αστική ευθύνη του δημοσίου μπορείτε να βρείτε άνετα στο βιβλίο που παρουσιάζεται και το οποίο κυκλοφορεί από την νομική βιβλιοθήκη σε δεύτερη έκδοση, αφού η πρώτη έκδοση του εξαντλήθηκε.